Κοιτάξτε καλά το πρόσωπό μου. Είμαι 90 χρονών και αν με ρωτήσετε αν ήμουν ευτυχισμένος, θα καθυστερήσω λίγο πριν απαντήσω, γιατί έμαθα ότι η ευτυχία και η άνεση δεν είναι το ίδιο πράγμα, παρόλο που περνάμε όλοι μας τη ζωή μπερδεύοντας τα δύο. Το όνομά μου είναι Αρνάλδος. Γεννήθηκα στη Θεσσαλονίκη, σε μια συνοικία με μικρά σπίτια και μεγάλες αυλές, όπου οι γείτονες γνώριζαν ο ένας τον άλλον από τη μυρωδιά του απογευματινού καφέ. Έζησα σε αυτή την πόλη όλη μου τη ζωή. Αποφοίτησα από λογιστική. Εργάστηκα για 40 χρόνια στο ίδιο γραφείο στο κέντρο και ήμουν παντρεμένος με τη Δάφνη για 47 χρόνια. Η Δάφνη έφυγε πριν από 3 χρόνια. Και από τότε που έφυγε ανακάλυψα κάτι που έπρεπε να είχα ανακαλύψει δεκαετίες νωρίτερα, ότι ποτέ δεν την γνώρισα πραγματικά. Δεν μιλάω για προδοσία, δεν μιλάω για καυγάδες ή για έλλειψη αγάπης. Μιλάω για κάτι πολύ πιο σιωπηλό και γι' αυτό ακριβώς πολύ πιο καταστροφικό. Μιλάω για τη σιωπή που επιλέγουμε όταν φοβόμαστε να βουτήξουμε πολύ βαθιά σε έναν άλλο άνθρωπο. Γνώρισα τη Δάφνη το 1972. Σε ένα πανηγύρι στο κλαμπ της συνοικίας Ανάληψη. Φορούσε ένα φλωράλ φόρεμα και γελούσε με έναν τρόπο που γέμιζε την αίθουσα. Εγώ ήμουν 38 χρονών. Ήμουν έτοιμος να παντρευτώ όπως έλεγαν τότε. Και εκείνη ήταν ακριβώς αυτό που φανταζόμουν ότι έπρεπε να ψάχνω. Κομψή, ευγενική, από μια σεβαστή οικογένεια της συνοικίας, κόρη ενός γνωστού εμπόρου της Λεωφόρου Βασιλίσσης Όλγας. Η σχέση μας ήταν αυτό που θα ονόμαζα σήμερα όμορφο εξωτερικά και άδειο εσωτερικά. Δειπνούσαμε τις Παρασκευές στο εστιατόριο κοντά στο σπίτι, μιλούσαμε για τον καιρό, για τους συγγενείς, για τους γείτονες. Ποτέ δεν μιλήσαμε για φόβους, ποτέ δεν μιλήσαμε για όνειρα και αυτό μου φαινόταν απολύτως φυσιολογικό γιατί αυτό έκαναν όλοι. Παντρευτήκαμε το Μάρτιο του 1974 σε μια τελετή στην εκκλησία της Παναγίας των Θλίψεων. Η οικογένειά της έκλαψε. Η μητέρα μου με αγκάλιασε στην έξοδο και είπε ότι είχα διαλέξει καλά. Την πίστεψα. Η πρώτη δεκαετία του γάμου ήταν φαινομενικά υποδειγματική. Εγώ δούλευα πολύ, η Δάφνη φρόντιζε το σπίτι με μια αφοσίωση που όλοι θαύμαζαν. Όταν ήρθαν τα παιδιά, πρώτα ο Ρενάτος και μετά η Σιμώνη, η ρουτίνα έγινε ακόμα πιο προβλέψιμη. Πρωινό στις 7, μεσημεριανό στις 12, βραδινό στις 6.30. Εκείνη έπλαινε, εγώ επισκέβαζα. Εκείνη οργάνωνε, εγώ πλήρωνα τους λογαριασμούς. Όλα λειτουργούσαν σαν ρολόι και ήμουν περήφανος γι' αυτό. Αλλά κάτω από αυτή την καλά οργανωμένη επιφάνεια υπήρχε ένας ωκεανός πραγμάτων που ποτέ δεν υπόθηκαν και εγώ από δειλία ή από συνήθεια προτιμούσα να μην βουτήξω. Υπάρχει μια σκηνή που είναι χαραγμένη εδώ μέσα στη μέση του στήθους, σαν ένα αγκάθι που ποτέ δεν έφυγε. Ήταν ένα χειμωνιάτικο βράδυ του 1982. Μπήκα στο σπίτι μετά από μια κουραστική μέρα στο γραφείο και βρήκα τη Δάφνη να κάθεται στο τραπέζι της κουζίνας. Τα μάτια της ήταν κόκκινα, το φως ήταν χαμηλό. Κρατούσε μια κούπα κρύο καφέ με τα 2 της χέρια, σαν να χρειαζόταν κάτι να κρατηθεί. Εκείνη τη στιγμή είδα ότι υπέφερε. Είδα ότι με χρειαζόταν και φοβήθηκα. Όχι να καυγαδίσω, όχι να κάνω λάθος. Φοβήθηκα το βάθος. Φοβήθηκα να καθίσω δίπλα της, να της πιάσω το χέρι και να ακούσω τι κρυβόταν κάτω από αυτά τα δάκρυα. Έτσι αντί αυτού κοίταξα την κουζίνα και ρώτησα «Το δείπνο είναι έτοιμο». Εκείνη σκούπισε τα μάτια της με την πίσω πλευρά του χεριού της. Σηκώθηκε και είπε ότι σε 10 λεπτά θα ήταν στο τραπέζι. Ποτέ δεν έμαθα τι την έκανε να κλάψει εκείνο το βράδυ και ποτέ δεν ρώτησα. Εκείνη η επιλογή που έκανα στην κουζίνα εκείνο το χειμωνιάτικο βράδυ δεν ήταν μία μοναδική επιλογή. Ήταν η πρώτη από εκατοντάδες, ίσως χιλιάδες ίδιες επιλογές. Κάθε φορά που η Δάφνη προσπαθούσε να ανοίξει μία πιο αληθινή συζήτηση, εγώ άλλαζα θέμα. Άλλαζα κουβέντα. Έκανα ένα αστείο. Θυμόμουν ξαφνικά ότι έπρεπε να τηλεφωνήσω σε κάποιον. Και εκείνη, που ήταν μία έξυπνη γυναίκα, έμαθε να μην επιμένει. Προσαρμόστηκε στη σιωπή που έχτισα γύρω μας. Στην 20η επέτειο του γάμου μας,
Δειπνήσαμε στο ίδιο εστιατόριο όπως πάντα, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Ήταν όμορφη με ένα μπλε φόρεμα και οι φίλοι που ήρθαν να μας συγχαρούν έλεγαν ότι ήμασταν ένα ζηλευτό ζευγάρι. Εγώ συμφωνούσα με το κεφάλι και χαμογελούσα και μέσα μου ένιωθα μια παράξενη αίσθηση που δεν μπορούσα να ονομάσω. Δεν ήταν ακριβώς θλίψη, ήταν ένα είδος απόστασης, σαν να κοιτούσα τη δική μου ζωή από μακριά, σαν να ήταν κάποιου άλλου. Ο Ρενάτος και η Σιμώνη μεγάλωσαν βλέποντας αυτό. Μεγάλωσαν μαθαίνοντας ότι ο γάμος είναι οργανωμένη σιωπή, ότι η αγάπη είναι να μοιράζεσαι τους λογαριασμούς και να μην κάνεις φασαρία. Χρόνια αργότερα, όταν είχαν ήδη τις δικές τους οικογένειες, έβλεπα την ίδια αποστασιοποίηση σε αυτούς. Η Σιμώνη που με τα βίας μιλούσε με τον άντρα της στις οικογενειακές συγκεντρώσεις. Ο Ρενάτος που απαντούσε με μονοσύλλαβα όταν η σύζυγός του προσπαθούσε να μιλήσει για συναισθήματα. Είχα μεταδώσει αυτό που έμαθα άθελά μου και χωρίς να το αντιληφθώ. Και αυτό, σας ορκίζομαι, είναι ένα από τα πράγματα που με βαραίνουν περισσότερο. Όταν ήμουνα 58 χρονών, έφτασα σπίτι νωρίτερα από το συνηθισμένο ένα απόγευμα του Οκτωβρίου. Βρήκα τη Δάφνη να ετοιμάζει μια βαλίτσα πάνω στο κρεβάτι. Η καρδιά μου χτύπησε δυνατά. Στάθηκα στην πόρτα του δωματίου χωρίς να μπορώ να μιλήσω. Και αυτό που ένιωσα εκείνη τη στιγμή δεν ήταν φόβος μήπως χάσω τον έρωτα της ζωής μου. Ήταν φόβος μήπως χάσω τη ρουτίνα. Φόβος μήπως ολόκληρος ο μηχανισμός σταματήσει να λειτουργεί. Εκείνη είδε το πρόσωπό μου και είπε, πριν ανοίξω το στόμα μου, ότι ήταν απλώς ένα πνευματικό καταφύγιο της ενορίας. 3 μέρες στο πήλιο με άλλες γυναίκες της κοινότητας. Ανέπνευσα ανακουφισμένος. Αλλά όταν πήγα να τη βοηθήσω να κλείσει τη βαλίτσα, τα μάτια μας συναντήθηκαν για ένα δευτερόλεπτο. Και αυτό που είδα εκεί δεν ήταν ηρεμία, ήταν κούραση. Ήταν μια ήσυχη και παλιά επιθυμία να βρίσκεται κάπου αλλού, να την βλέπουν με έναν τρόπο που ποτέ δεν είχα μπει στον κόπο να προσφέρω. Έκανα πως δεν είδα και δεν ρώτησα τίποτα. Υπάρχει μια στιγμή που έμεινε πίσω, στη δεκαετία του 90, όταν ο Ρενάτος ήταν περίπου 16 χρονών και έφτασε σπίτι με εκείνη την κλειστή έκφραση του εφήβου που δεν ξέρει πώς να ξεκινήσει μια δύσκολη συζήτηση. Κάθισε στο τραπέζι του δείπνου και περιστρέφονταν το πυρούνι στο πιάτο χωρίς να φάει. Η Δάφνη το κατάλαβε πριν από μένα, όπως πάντα. Τον κοίταξε, με κοίταξε, σαν να μου ζητούσε να αναλάβω εκείνη τη συζήτηση. Κι εγώ έστρεψα το βλέμμα μου στην εφημερίδα διπλωμένη δίπλα στο ψωμί. Εκείνη ρώτησε τι συνέβαινε. Εκείνη άκουσε το γιο της για σχεδόν 1 ώρα. Εγώ έμεινα στο σαλόνι βλέποντας ειδήσεις, πείθοντας τον εαυτό μου ότι εκείνη τα κατάφερνε καλύτερα σε αυτές τις συναισθηματικές καταστάσεις. Ήταν ψέμα. Ήταν απλώς 1 ακόμα φυγή. Στην 40η επέτειο του γάμου μας, ένας φίλος σήκωσε ένα ποτήρι σε ένα εστιατόριο στην Καλαμαριά και ρώτησε ποιο ήταν το μυστικό μας. Εγώ χαμογέλασα, κοίταξα τη Δάφνη και είπα «Ποτέ μην πηγαίνετε για ύπνο θυμωμένοι». Όλοι χειροκρότησαν. Και εκείνη χειροκρότησε, αλλά το χαμόγελό της δεν έφτασε στα μάτια της. Και το αληθινό μυστικό που δεν είπα εκείνο το βράδυ και που το κουβαλάω μαζί μου μέχρι σήμερα ήταν άλλο. Ποτέ δεν πήγαμε αρκετά βαθιά για να βγει στην επιφάνεια ο πραγματικός θυμός. Ποτέ δεν ρισκάραμε. Ποτέ δεν επιτρέψαμε στον εαυτό μας να είμαστε ατελείς ο ένας μπροστά στον άλλο. Και αυτό που φαινόταν σταθερότητα ήταν στην πραγματικότητα απουσία. Απουσία θάρρους, απουσία παρουσίας. Η Δάφνη αρρώστησε τον χειμώνα του 2018. Ο γιατρός είπε λέξεις που δεν ήθελα να ακούσω καλά και η αντίδρασή μου ήταν για άλλη μια φορά η ίδια όπως πάντα, επικεντρώθηκα στις πρακτικές λεπτομέρειες. Ραντεβού, φάρμακα, έγγραφα, εξετάσεις. Νόμιζα ότι επιτέλους είχε έρθει η στιγμή να είμαι διαφορετικός, να πω όλα όσα είχα κρατήσει. Αλλά όταν ερχόταν η ώρα, ο λαιμός μου έκλεινε. Και εκείνη, παρόλο που ήταν αδύναμη, φαινόταν να με λυπάται. Σαν να ήξερε ότι δεν θα μπορούσα να αντέξω το βάθος που απαιτούσε η στιγμή.
Και έτσι οι μήνες περνούσαν και οι αληθινές συζητήσεις συνέχιζαν να μην γίνονται. Αν αυτή η ιστορία σας ενδιαφέρει, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και πείτε μας από ποια πόλη μας παρακολουθείτε. Συνεχίζουμε. Σας υπόσχομαι ότι αυτή θα είναι η καλύτερη ιστορία που θα ακούσετε στη ζωή σας. 2 εβδομάδες πριν φύγει η Δάφνη, ήταν ήδη πολύ αδύναμη. Περνούσε τον περισσότερο χρόνο στο κρεβάτι, με το παράθυρο ανοιχτό προς την αυλή, όπου πάντα της άρεσε να φροντίζει τα φυτά. Ήταν ένα απόγευμα του Μαΐου, ο ήλιος με εκείνο το χρυσό χρώμα που μόνο η Βόρεια Ελλάδα έχει το φθινόπωρο, και εκείνη ήταν ξύπνια όταν μπήκα στο δωμάτιο. Πήρα την ψάθινη καρέκλα από τη γωνία και κάθισα δίπλα στο κρεβάτι. Της κράτησα το χέρι. Ήταν πιο λεπτή από όσο θυμόμουνα, τα δάχτυλά της λεπτά και κρύα, αλλά μου έσφιξε το χέρι με μια σταθερότητα που με εξέπληξε. Και τότε με κοίταξε με εκείνα τα καστανά μάτια που γνώριζα εδώ και 47 χρόνια και ρώτησε με μια απαλή φωνή, σχεδόν ψίθυρο: «Είχαμε μια καλή ζωή μαζί. Έτσι δεν είναι, Αρνάλδε?» Πάγωσα μέσα μου. Γιατί εκείνη τη στιγμή, για πρώτη φορά μετά από δεκαετίες, ένιωσα με απόλυτη σαφήνεια ποια θα ήταν η ειλικρινής απάντηση. Ένιωσα ότι το σωστό ήταν να πω: είχαμε μια άνετη ζωή, Δάφνη, μια οργανωμένη και όμορφη ζωή εξωτερικά, αλλά ποτέ δεν σε ρώτησα τι σε έκανε να κλαις, ποτέ δεν ήξερα απ' έξω ποιο ήταν το αγαπημένο σου χρώμα, ποτέ δεν ήμουν αρκετά γενναίος για να μάθω τι σε τρόμαζε τα ξημερώματα. Σε άφησα μόνη μέσα στον γάμο μας και αυτό είναι κάτι με το οποίο δεν ξέρω πώς να ζήσω, αλλά δεν είπα τίποτα από αυτά. Την κοίταξα, της έσφιξα το χέρι και απάντησα: «Ναι, είχαμε μία καλή ζωή». Εκείνη χαμογέλασε. Ένα απαλό χαμόγελο, λίγο λυπημένο, σαν κάποιου που περίμενε άλλη απάντηση, αλλά είχε ήδη συμβιβαστεί με αυτή που θα λάμβανε. 11 μέρες αργότερα έφυγε ένα ήσυχο ξημέρωμα, με το παράθυρο ακόμα ανοιχτό προς την αυλή των φυτών. Στην κηδεία, στο κημητήριο Αγίου Μιχαήλ Αρχαγγέλου, οι φίλοι αγκάλιαζαν ο ένας τον άλλο και μιλούσαν για τις καλές αναμνήσεις. Ο γιος μου Ρενάτος έκανε έναν όμορφο λόγο, γεμάτο σωστές λέξεις, και είπε ότι οι γονείς ήταν ένα παράδειγμα αγάπης και αφοσίωσης για όλους μας. Η κόρη μου Σιμώνη έκλαψε στον ώμο μου. Εγώ στάθηκα όρθιος, με σκούρο κοστούμι, δεχόμενος αγκαλιές και λέγοντας «ευχαριστώ, ευχαριστώ, ευχαριστώ». Και μέσα μου ήμουν άδειος. Όχι από οξύ πόνο, αλλά από μια τεράστια απουσία, σαν ένα σπίτι που έχασε τα έπιπλα και άφησε μόνο τους ήχους. Επέστρεψα σπίτι εκείνο το βράδυ και δεν ήξερα τι να κάνω με τη σιωπή. 3 μήνες αργότερα, ένα απόγευμα του Αυγούστου που αποφάσισα να αναδιοργανώσω την ντουλάπα του υπνοδωματίου, βρήκα ένα κουτί παπουτσιών στο βάθος του ψηλότερου ραφιού, πίσω από κουβέρτες που δεν χρησιμοποιούσαμε για χρόνια. Μέσα στο κουτί υπήρχε ένα σκληρόδετο σημειωματάριο χρώματος κρασιού με τα αρχικά ΔΑΜΕΝ σε χρυσά γράμματα που είχαν ήδη ξεθοριάσει. Δάφνη Ασούμψιο Μάριου, το ημερολόγιό της. Κάθισα στην άκρη του κρεβατιού με εκείνο το σημειωματάριο στην αγκαλιά μου για πολλή ώρα πριν το ανοίξω. Ήξερα ότι υπήρχε ένα σημείο χωρίς επιστροφή εκεί, ότι αυτό που θα διάβαζα θα άλλαζε κάτι μέσα μου μόνιμα, αλλά το άνοιξα παρόλα αυτά, γιατί εκείνη τη στιγμή έπρεπε να τη γνωρίσω, ακόμα κι αν ήταν αργά, ακόμα κι αν εκείνη δεν μπορούσε πια να με ακούσει να ζητάω συγγνώμη. Η πρώτη καταχώρηση που βρήκα ήταν από το 1989. Η Δάφνη έγραφε με μικρά και κεκλειμένα γράμματα, σαν κάποιος που έχει πολλά να πει και λίγο χώρο να τα πει. Έγραφε ότι ένιωθε αόρατη μέσα στον γάμο, ότι μιλούσε μια γλώσσα που εγώ δεν ήθελα να καταλάβω, ότι προσπαθούσε να μου πει για το επαναλαμβανόμενο όνειρο που είχε με τον πατέρα της που είχε φύγει νωρίς, και εγώ πάντα άλλαζα θέμα πριν φτάσει στο πιο βαθύ σημείο. Έγραφε: «Μερικές φορές αναρωτιέμαι αν ο Αρνάλδος με βλέπει πραγματικά ή αν βλέπει μόνο τη γυναίκα που πλένει τα πιάτα και φροντίζει τα παιδιά». Έκλεισα το σημειωματάριο, ανέπνευσα βαθιά. Το άνοιξα ξανά. Το 2003 έγραψε για ένα απόγευμα που έμεινε στο δωμάτιο κλαίγοντας μετά από μια δύσκολη είδηση από μια φίλη, και εγώ είχα φτάσει σπίτι εκείνη τη μέρα και ρώτησα αν είχε αλάτι το φαγητό, γιατί θεώρησα ότι είχε λιγότερη γεύση.
Έγραψε. Εκείνος δεν το κατάλαβε. Ποτέ δεν το καταλαβαίνει. Και δεν ξέρω πια αν θέλω να το καταλάβει, γιατί συνήθισα να κρατάω τα πάντα εδώ μέσα, σε αυτές τις σελίδες, γιατί εδώ τουλάχιστον υπάρχω. Έπρεπε να σταματήσω ξανά. Σηκώθηκα, πήγα στο παράθυρο, κοίταξα την αυλή όπου τα φυτά της ήταν ακόμα ζωντανά, μερικά ακόμα ανθίζοντας από μόνα τους, σαν να είχε αφήσει οδηγίες που τα λουλούδια ακόμα υπάκουαν, και έκλαψα. Δεν ξέρω αν υπάρχει καλύτερη λέξη για να περιγράψω τι μου συνέβη εκείνη τη στιγμή. Ήταν σαν 47 χρόνια να κατέρευσαν μόνο μιας, σιωπηλά μέσα σε εκείνο το δωμάτιο με τη μυρωδιά κουβέρτας και ναφθαλίνης. Η τελευταία καταχώρηση ήταν από το 2018, λίγους μήνες πριν από τη διάγνωση. Έγραψε με κάπως τρεμάμενα αλλά καθαρά γράμματα. Είπε ότι είχε φτάσει σε μία ειρήνη. Ότι καταλάβαινε τώρα ότι ζούσαν παράλληλες ζωές κάτω από την ίδια στέγη και ότι αυτή ήταν μια σιωπηλή επιλογή και των δύο. Εκείνη να παραμείνει, εγώ να μην διασχίσω ποτέ τον τοίχο που έχτισα ο ίδιος. Αλλά έγραψε και κάτι που με έσπασε μέσα μου με έναν τρόπο που δεν μπορώ να εξηγήσω καλά. Παρόλα αυτά τον αγάπησα. Θα τον αγαπώ πάντα. Απλώς ήθελα να ξέρει ότι ήμουν εδώ, στην άλλη πλευρά της σιωπής, περιμένοντας. Δίπλωσα την τελευταία σελίδα με προσοχή, έκλεισα το σημειωματάριο και το κράτησα στην αγκαλιά μου για ένα διάστημα που δεν μπορώ να πω πόσο ήταν. Σκέφτηκα τον 38χρονο άντρα που μπήκε σε ένα πανηγύρι στο κλαμπ της συνοικίας ανάληψη και νόμιζε ότι ήταν έτοιμος να αγαπήσει μόνο και μόνο επειδή ήταν έτοιμος να παντρευτεί. Σκέφτηκα τα 47 χρόνια πρωινού με διαφορετικά μέρη της εφημερίδας. Σκέφτηκα τις αμέτρητες φορές που το χέρι της προσπάθησε να φτάσει το δικό μου και εγώ γύρισα την πλάτη πριν καταλάβω τη χειρονομία. Σήμερα, 90 χρονών, μένω σε αυτό το σπίτι γεμάτο έπιπλα και άδειο από ζωή. Η σιωπή που πριν με παρηγορούσε τώρα αντυχεί σε κάθε δωμάτιο σαν μία προειδοποίηση που έφτασε πολύ αργά. Βλέπω νεαρά ζευγάρια εδώ στο δημοτικό κήπο, κοντά στο σημείο που μένω, ο καθένας να κοιτάζει το κινητό του, ο καθένας στη δική του φούσκα. Και έχω μια τεράστια επιθυμία να σηκωθώ από το παγκάκι και να πω «Μην μπερδεύετε την απουσία καυγά με τη σύνδεση, μην μπερδεύετε το να γνωρίζετε το ωράριο εργασίας κάποιου, με το να γνωρίζετε την ψυχή αυτού του ανθρώπου. Ο χρόνος δεν επιβραδύνεται». Το αύριο που αναβάλουμε σήμερα γίνεται το χθες, που δεν μπορεί πλέον να ξαναγίνει. Και το μετά που υποσχόμαστε στον εαυτό μας σπάνια έρχεται με τον τρόπο που φανταζόμασταν. Αν μπορούσα να έχω μόνο ένα απόγευμα πίσω, θα καθόμουνα με τη Δάφνη σε εκείνη την αυλή με τα φυτά, θα ζητούσα έναν καφέ και θα ρωτούσα «Πες μου έναν φόβο σου που ποτέ δεν μου είπες. Πες μου τι ονειρεύεσαι όταν ξυπνάς με την καρδιά να χτυπάει γρήγορα. Πες μου τι σε κάνει πραγματικά ευτυχισμένη, όχι τι κάνει τους άλλους ευτυχισμένους όταν σε βλέπουν να είσαι ευτυχισμένη. Μόνο ένα απόγευμα, μόνο μια συζήτηση. Αλλά τώρα αυτό που έχω είναι ο ήχος των 47 χρόνων σιωπής και το σημειωματάριο χρώματος κρασιού στο σιρτάρι του κομοδίνου, που το ανοίγω μερικές φορές όχι για να το ξαναδιαβάσω, αλλά απλώς για να το κρατήσω. Για να νιώσω το βάρος αυτού που εκείνη κράτησε και εγώ ποτέ δεν ζήτησα να δω. Αυτή είναι η ιστορία μου. Η εξομολόγηση ενός άντρα που έμαθε πολύ αργά ότι η αγάπη δεν είναι ρουτίνα, δεν είναι σταθερότητα, δεν είναι απουσία σύγκρουσης. Η αγάπη είναι παρουσία. Είναι το θάρρος να ρωτάς και να ακούς την απάντηση. Είναι να είσαι δίπλα σε κάποιον όχι μόνο στον φυσικό χώρο, αλλά σε εκείνο το βαθύτερο μέρος όπου οι άνθρωποι φυλάνε ό,τι έχει μεγαλύτερη σημασία. Μην επαναλάβετε τη σιωπή μου.